και των Ελλήνων του Πόντου, της Μικράς Ασίας, των Ασσυρίων και γενικά εκεί και των Ελλήνων της Μικράς Ασίας. Και ο ρόλος που έπαιξε ο Τζόουνς μαζί με την Θεά Χάλο ήταν πολύ θετικός για να κερδίσουμε στην Αμερική αυτή τη μεγάλη νίκη, γιατί πλέον έχουμε τους πιο αρμόδιους. Μετά θα έρθουν και κάποιες πολιτείες και κάποιες πόλεις, αλλά η μεγαλύτερη νίκη στην Αμερική ήταν το ψήφισμα αυτό. Για μένα από τα πιο θετικά επίσης είναι η στάση των Τούρκων διανοούμενων. Το βιβλίο της Βουλής των Ελλήνων, αυτό που έβγαλε η Βουλή των Ελλήνων, αυτή είναι η δεύτερη έκδοση που το έβγαλα εγώ όταν εξαντλήθηκε, μεταφράστηκε στα τουρκικά και εκδόθηκε στην Τουρκία, γενοκτονία, και στη μόνη χώρα που έχει κυκλοφορία το βιβλίο μου είναι η Τουρκία. Και είμαι πολύ περήφανος που μπήκα σε αυτόν τον κόπο, γιατί ήξερα ότι εκεί μπορεί να έχω μεγάλη επιτυχία. Και έτσι σήμερα στα βιβλιοπωλεία και ιδίως ηλεκτρονικά ζητούν οι ποντιόφωνοι μουσουλμάνοι και οι κρυπτοχριστιανοί, αλλά και οι τουρκικές ηγεσίες και κυρίως τα πανεπιστήμια το βιβλίο. Έχω επαφή με κάποιους καθηγητές, οι οποίοι επίσης είναι υπέρ της αναγνώρισης της γενοκτονίας, Τούρκοι καθηγητές που είναι υπέρ της αναγνώρισης γενοκτονίας, και το βιβλίο αυτό το προλογίζει ένας Τούρκος ακαδημαϊκός, ο Σαΐτ Τσετίνογλου. Δεν είναι μια τυχαία προσωπικότητα. Έχω τον Αλή Ερτέμ που προλογίζει τους 14 τόμους, εξόρισο στην Φραγκφούρτη, δεν μπορεί να ζήσει στην Τουρκία. Και φέτος στις 19 Μαΐου μου λέει, έχετε τα 100 χρόνια, δεν μπορεί, αφού η Τουρκία δεν τα αναγνωρίζει, θα έρθω εγώ ως εκπρόσωπος του τουρκικού έθνους να καταθέσω ένα στεφάνι στο μνημείο της γενοκτονίας που έχετε εκείνη τη μέρα. Έχω όμως ένα παιδί, απλό παιδί, ένα ποντιάκι στην Τουρκία, ο οποίος πήγε στην περιοχή της Σινέπολης, εκεί που υπήρχε ένα μοναστήρι για το οποίο γκρεμίσανε, και φύτεψε 353 δέντρα που αντιστοιχούν, το κάθε δέντρο αντιστοιχεί σε 1000 βήματα του ποντιακού ελληνισμού. Έχουμε τέτοιες κινήσεις που αυτά τα πράγματα πιστεύω ότι παίξανε καθοριστικό ρόλο και είναι τα ενθαρρυντικά του αγώνα. Αυτά μας κρατούν και συνεχίζουμε τον αγώνα μας. Σε αντίθεση με τους πολιτικούς μας που στις 19 Νοεμβρίου του 2015 βλέπω ότι η τουρκική εφημερίδα Βατάν ζητά από τον πρωθυπουργό της σελίδας τον Τσίπρα ακυρώστε τον νόμο για την αναγνώριση της γενοκτονίας των παιδιών. Και αυτό θα το πούνε και στις 19 Μαΐου και κάθε 19 Μαΐου και μάλιστα με έναν θα έλεγα προκλητικό τρόπο, ιδίως τελευταία ο Ερντογάν που είπε ότι σας έριξα στη θάλασσα στη Σμύρνη ο Κεμάλ. Τώρα περιμένω εγώ. Περιμένω εγώ και μάλιστα χρησιμοποίησε βαριές κουβέντες. Δεν πήρατε χαμπάρι τίποτα που ας πούμε τότε νικηθήκατε και πληρώσατε πολεμική αποζημίωση. Αυτή την πολεμική αποζημίωση που θα μπορούσαμε να μην την πληρώσουμε το 28, αλλά ο Βενιζέλος στο πνεύμα της φιλίας και να μην ξοδεύουμε για οπλισμό και οι δύο χώρες, δέχτηκε να χαρίσει όλη την περιουσία μας. Τι είναι η γενοκτονία των ποντίων? Και γιατί λέμε 100 χρόνια το 1919 όταν από το 16 πράγματι η γενοκτονία έχει ξεκινήσει σε όλο τον Πόντο. Αμέσως μετά τη λήξη της αρμενικής γενοκτονίας, αφού θησαυρίσαν από εκείνους, λένε ευκαιρία είναι τώρα να συνεχίσουμε τις κόκκινες σφαγές με τις λευκές σφαγές. Θα σας πω τι σημαίνει λευκές σφαγές. Γιατί δεν ξεκινήσαμε τα 100 χρόνια από το 1916. 1916 είναι η νεότουρκη,
οι οποίοι διαπράττουν το έγκλημα της γενοκτονίας και είναι επίσης πολύ σημαντικοί, αλλά είναι ένας ετερόκλητος πολιτικός πληθυσμός που το 1918 με την ανακοχή του Μούδρου ως νικητές στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο έπρεπε να αφοπλιστεί ο τουρκικός στρατός και να πάρουν και τα όπλα από το λαό το τουρκικό και να επιβάλλουν και άλλου είδους ποινές. Και είναι η περίοδος που μία ξεχωριστή για την Τουρκία προσωπικότητα, ο Μουσταφά Κεμάλ, κάποτε θα πρέπει να μάθουμε να αναγνωρίζουμε και τις ικανότητες των αντιπάλων μας, γιατί ήταν ένας γενναίος και τολμηρός, όμως ήταν γενοκτόνος. Γενναίος και τολμηρός ήταν και ο Μέγας Αλέξανδρος, έφτασε ως την Εσχάτη, την Αλεξάνδρεια, έφτασε ως το Τουρκμενιστάν, εκεί υπάρχουν τα χωριά Νοχούρ, Νεοχώρη, που ακόμη και σήμερα είναι ένα καταπληκτικό ντοκιμαντέρ. Στα βάθη της Ανατολής κοιμάται ο χρόνος του Νίκου Αναγνωστόπουλου, όπου αναζητά την τύχη του Βίκτορα του Σαριανίδη, του μεγάλου αρχαιολόγου μας, και πηγαίνοντας σε εκείνα τα μέρη, λέει ο δάσκαλος την ώρα που διδάσκει το μάθημα στα μικρά παιδιά στο χωριό, λέει, είμαστε παιδιά του Μεγαλέξανδρου, του Έλληνα Μεγαλέξανδρου, και δείχνει στην υδρόγειο σφαίρα που είναι η Ελλάδα και τα παιδιά επιβεβαιώνουν ότι είμαστε παιδιά του Δικέρα του Μεγαλέξανδρου, του Ισκεντέρ. Μέχρι εκεί ο Αλέξανδρος είναι πολύ αγαπητός και σήμερα. Γιατί? Γιατί δεν εφάρμοσε πουθενά τα μέτρα γενοκτονίας. Κάθε άλλο παρά βρήκε έναν άλλο τρόπο, τη συμβίωση των στρατιωτών του με τις τοπικές κοινωνίες. Και γι' αυτό που πήγε, λέμε, σπήραμε Ελληνόπουλα και μείνανε εκεί και υπάρχει η μαγιά. Η Καλάς που, ας πούμε, ξέρετε πολύ καλά και μπορεί να έχετε και 2-3 από ό,τι άκουσα εδώ, είναι ένα κομμάτι του ελληνισμού και είναι περήφανοι που ζουν μέσα στην Τουρκμενία και σε όλα αυτά τα ισλαμικά κράτη και λένε εμείς Ρωμοί είμαστε. Καταλαβαίνετε τη διαφορά που υπάρχει. Είναι γενοκτόνος από τα γενοφάσκια του Μουσταφά Κεμάλ και στήριξε τον αγώνα του πάνω στο αίμα των αθώων Ελλήνων. Τι είναι αυτό το αίμα των αθώων Ελλήνων? Μας το λέει ένας, είναι συγκλονιστικά τα γερμανικά ντοκουμέντα, είναι σύμμαχοι των Τούρκων, αλλά όταν στέλνουν μια έκθεση στο Υπουργείο Εξωτερικών και το Υπουργείο Εξωτερικών της Γερμανίας, εκεί καταγράφουν την αλήθεια. Δεν τους λένε ψέματα για να... Δεν χρειάζεται. Άλλη είναι η στάση τι θα κάνουν όσο είναι μέσα στη Γερμανία, αλλά για ουσιαστική ενημέρωση καταγράφουν την αλήθεια και στέλνουν τα τηλεγραφήματα, είναι όλα αληθινά. Γι' αυτό και όλα τα άλλα μπορούν να μας πούν οι Τούρκοι ότι είναι ψέματα. Αλλά τα αρχεία των φίλων, συμμάχων τους, Αυστριακών και Γερμανών, δεν μπορούν να πούνε ότι είναι ψέματα. Το 16, στις 16 Ιουλίου, ο πρόξενος της Αμισού, ο Κίχο, σε ένα τηλεγράφημα του λέει, από αξιόπιστες πηγές, ολόκληρος ο ελληνικός πληθυσμός της Σινόπης και της παραλιακής περιοχής της επαρχίας Κασταμονής έχει εξοριστεί. Εξορία και εξολόθρευση είναι στα τουρκικά η ίδια έννοια, γιατί όποιος δεν δολοφονείται πεθαίνει από τις αρρώστιες και την πείνα.